Ποιος φωνάει? Πού φωνάτε? Ψυχή, καρδιά, καρδούλα. Φωνάει κανένας άλλος εκτός από εκεί την παρέα? Και από εκεί φωνάτε, νοσοκομείο γίνομαι. Θέλω να αφαιθείτε ελεύθεροι, ψυχικά και συναισθηματικά. Αφαιθείτε, παιδιά. Νιώστε και αφιερώστε. Τελικά δεν αξίζεις και έδωσα πάρα πολλά. Σαν συνήθεια μαλλιά σε ξεπέρασα και τώρα είναι καλά. Τελικά δεν αξίζεις τίποτα και έχασα τόσο καιρό. Να γυρίσω ξανά μου πλήρεται, δεν θέλω και δεν μπορώ. Πάλι θα κλάψω, κι αν εσύ νύχτες πικρές, το ξέρω θα πέρασω ως πέρασε. Μα εσύ